μία κάποια ταλαιπώρια στο λιμάνι του Πειραιά. Πάμε διακοπές. Μόνοι. Χωρίς κανέναν, γιατί δεν έχω φίλους. Δεν μου κάνει κανένας παρέα. Και ο προορισμός μας είναι η Αμοργός. Πολύ εναλλακτικές, θα έλεγα. Επίσης, για να γνωρίζετε, η Αμοργός έχει 2 λιμάνια. Στην Αιγιάλη και στα Κατάπολα. Εμάς η αλήθεια για τη χώρα μας βόλευε αυτό στο Κατάπολα, αλλά επειδή από την Αιγιάλη ήταν πιο οικονομικό, αποφασίσαμε να βγάλουμε από την Αιγιάλη και πήραμε αυτούς τηλέφωνο από το δωμάτιο να έρθουν να μας πάρουν. Και επειδή ήταν πάρα πολύ καλοί άνθρωποι, θα έρθουν να μας πάρουν. Φτάσαμε! Περιμένουμε να κατέβουμε. Ψάχνουμε να βρούμε τώρα το πενσιόν Ηλίας που έχει έρθει να μας πάρει για να μας πάει στα δωμάτια. Γυρίσαμε από το μπάνιο, είχαμε πάει στην Αγία Άννα, που είναι 1 χιλιόμετρο εδώ από τη χώρα, γιατί μόλις φτάσαμε είχε σε 1/4 λεωφορείο και για να το προλάβουμε απλά αλλάξαμε γρήγορα για να μην χάσουμε το μπάνιο και τώρα γυρίσαμε και κάναμε μπάνιο. Πήγαμε και από το σούπερ μάρκετ, πήγαμε κάποια πράγματα για να έχουμε να τρώμε. Και να σας κάνω λίγο και ένα room tour το δωμάτιο. Βέβαια το έχουμε λίγο χάλια, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Ετοιμαστήκαμε και βγήκαμε. Έχει λίγο αέρα, είναι αλήθεια. Αλλά είναι πολύ ωραία. Και δεν ξέρουμε πού να καθίσουμε. Είναι πάρα πολύ ωραία, παιδιά. Είναι πολύ ρομαντικά. Ρομαντικά οι δυο μας. Πάμε να μαυρίσουμε. Ωστόσο ξυπνήσαμε, φάγαμε πρωινό και περιμένουμε τις άλλες να έρθουν να μας πάρουν. Γιατί έχουμε νοικιάσει και αυτοκίνητο και σήμερα λέμε να πάμε στην παραλία που είναι το ναυάγιο, που είναι γνωστό εδώ, μιας και μας τα χάλασε λίγο καιρός, αλλά δεν πειράζει. Οπότε εκεί πέρα νομίζω δεν πάει κάποιο λεωφορείο, δεν έχει πρόσβαση, οπότε νοικιάσαμε αυτοκίνητο. Αυτά. Και θα σας δείξω εκεί πέρα πώς θα είναι. Λέμε να πάμε να δούμε σε ένα καφενείο αν θα μας φτιάξουν καφέ. Έχετε δει στη Σαλονίσι που πουλάει καφέ? Δεν μπορούμε να βρούμε καφέ σε αυτό. Λογικά θα έχει, δε.
challenge accepted. Αλλά 2,5 ευρώ το πλαστικό, ρε παιδιά. Εντάξει. Πάει πολύ. Πάμε στο ναυάγιο. Έχουμε έρθει στην παραλία Μούρου και κατεβαίνεις από εκεί πάνω να φτάσεις εκεί κάτω. Βέβαια δεν έχει καθόλου σκιά, στα βράχια θα είμαστε, αλλά έχει υπέροχα νερά και φυσάει λίγο, είναι η αλήθεια. Φύγαμε από την παραλία Μούρου, Μούρου Beach, και έχουμε έρθει στην Χαζοβιώτισσα, που έχει να ανέβει 300 σκαλιά και έχει πολύ όμορφη θέα. Έχουμε έρθει στην Αιγιάλη. Εδώ είναι το φεστιβάλ. Τι? Κανονικά για το φεστιβάλ. Α, όχι, δεν έχουμε έρθει για το φεστιβάλ. Μη σας παραπλανεί. Έχουμε έρθει να πάμε στο κάμπινγκ. Θα σας δείξω και το κάμπινγκ. Να δούμε πώς είναι. Σήκω να φτιάξεις πρωινό. Όχι. Σήκω, εσύ. Τι σου έφτιαξα χθες. Κάθε μέρα εσύ θα μου φτιάχνεις, τέλος. Τελικά εγώ πρωινό. Θέλουμε να πάμε στην Αιγιάλη και έχουμε βγει στον δρόμο να κάνουμε το stop. Αλλά αυτοκίνητο, αλλά πέρα από αυτό κιόλας. δεν μας κόβω να κάνουμε. Τώρα τι να πούμε δηλαδή. Πάρτε μόνο. Μάλλον θα πάρουμε κάποια φορά. Προφανώς. Δεν έχω μιλήσει καθόλου σήμερα όμως. Τι κάναμε? Κατεβήκαμε Αιγιάλη, πήγαμε για μπάνιο, καθίσαμε, ήπιαμε τσίπουρο, ούζα βασικά, όχι τσίπουρο. Μετά κάναμε το stop, κάναμε τελικά το stop. Πήγαμε στον Άγιο Παύλο, αλλά δεν καθίσαμε πάρα πολύ. Και μετά γυρίσαμε σπίτι, κάναμε μπάνιο, ετοιμαστήκαμε και βγήκαμε να φάμε, γιατί έχουμε νηστικές όλη μέρα.
Μια κλασική μέρα στην Αμοργό, φυσάει. Και σήμερα θα πάμε στο λιμάνι. Στα Κατάπολα. Γιατί είναι ότι έχει οργανωμένη παραλία. Γιατί τόσες μέρες δεν την παλεύουμε άλλο. Είχαμε πάει στο άλλο λιμάνι που σας είπα πριν, στα Κατάπολα, και πήγαμε σε μια παραλία οργανωμένη, πολύ ωραία. Είχε και σαν bar, beach bar. Η παραλία λοιπόν ήταν Μαλτέζης. Βέβαια εγώ σε μια κοπέλα τη ρώτησε που είναι η παραλία Μαλτέζος, αλλά δεν το πειράζει. Και από εκεί που σε αφήνει το λεωφορείο, γιατί πήραμε λεωφορείο από χώρα Κατάπολα, προχωράς, βασικά ρωτήσαμε, και είναι, φτάνεις μέχρι ένα σημείο και έχει ένα 15 λεπτό με τα πόδια για να φτάσεις εκεί πέρα. Αλλά συνολικά πάνω κάτω εμείς το κάνουμε με τα πόδια, κανένα μισάωράκι από εκεί από το λιμάνι. Ήταν πάρα πολύ ωραία, είναι η αλήθεια. Και τώρα γυρίσαμε, είναι κάπου 8 και κάτι. Και θα κάνουμε μπάνιο. Φάγαμε και κάτι, είναι η αλήθεια. Και θα βγούμε μια βόλτα στη χώρα. Γιατί σήμερα Σάββατο είδαμε έχει κόσμο. Οπότε λέμε να βγούμε έτσι μια βολτίτσα. Δεν μπορώ άμα δεν φάω. Δεν μου έφτιαξε πρωινό σήμερα. Δεν ήθελε. Δεν μου έφτιαξε. Λες ψέματα. Δεν μου έφτιαξες. Λες ψέματα τώρα. Όχι. Γιατί δεν σ' άφησε σπίτι. Όχι. Δεν μπορούσα άλλες μαρμελάδες στρατοχή, ήθελα να φάω κάτι άλλο. Σε λυπήθηκα γι' αυτό. Τι το λένε. Ναι, ναι. Α, απλά μας είπαν ότι είναι και λίγο οργανωμένο. Γιατί έχουμε την οπαθήσει λίγο. Απλά φυσικά δεν μπορώ τον ήλιο, θέλω μία ομπρελίτσα. Κατάλαβες, γιατί καίγομαι και δεν μπορώ το μας. Ναι, αυτό εγώ θέλω έτσι λίγο να έχει σκιά βασικά. Γιατί καίγομαι. We dance.